απόγευμα σε όλους. Μια ξεχωριστή εκπομπή σήμερα για ένα θέμα που εμείς τουλάχιστον από το δικό μας το σημείο το ψάχνουμε και το αναζητούμε μαζί σας, να το συζητήσουμε τέλος πάντων για την ζωή μετά τον θάνατο. Ήταν ένα πρωτοποριακό θέμα για την εποχή του να βγαίνει στην τηλεόραση. Θέλω να καλωσορίσω τον δόκτωρα Κλήτο Ιωαννίδη. Είναι καθηγητής φιλοσοφίας, θρησκεολόγος, ερευνητής συγγραφέας. Κύριε Ιωαννίδη, πολλά χρόνια μαζί. Στη χαιρετοελίδα μου χαιρετούμε και τους τηλεθεατές μας. Δεν θα μπορούσατε να λείπετε. Να καλωσορίσω την Άννη μας, την Άννη Πατήχη, που είναι προπονήτρια ζωής με μάστερ κλινική ψυχολογία. Γεια σας. Και εσύ, Άννη, από το δικό σου το σημείο, το έχεις ψάξει, το έχεις μελετήσει, μου έδωσες βιβλία να διαβάσω. Έχεις κάνει τέλος πάντων τη δική σου έρευνα. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Αρκετά χρόνια. Τον δόκτωρα Νίκο Ρόδος-Σθένους, στη θεολογία, καθηγητή ερευνητή. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ρόδος-Σθένους. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και έχουμε και τον δόκτωρα Μάνο Δανέζη, που είναι αστροφυσικός, πολύ αγαπημένος φίλος, μέλος του Σώματος Ομοτήμων Καθηγητών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχουμε σύνδεση μαζί του από την Αθήνα. Αν μπορούμε να τον δούμε. Γεια σας, κύριε Δανέζη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας και θέλω να μεταφέρετε και τις ευχές μου, το καλησπέρα μου και σε όλους τους ευγενικούς προσκεκλημένους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί γνωρίζω και αναγνωρίζω πόσο πολύτιμος είναι ο χρόνος σας. Σας διαβάζουμε, πολλοί από το κοινό μας σας παρακολουθούν. Έχετε αρθρώσει κάποια πράγματα με έναν τρόπο που εγώ δεν είμαι επιστήμονας, αλλά μπορώ να κατανοήσω, και όταν δεν κατανοώ σας ρωτώ και μου απαντάτε, όπως καλή ώρα σήμερα, που είναι ένα δύσκολο θέμα. Και ο καθένας θα προσπαθήσει να το στηρίξει από το σημείο του και να φέρει στο πρόγραμμα αυτά τα στοιχεία και τα σημεία από τη δική του έρευνα. Θα πω ότι οι τηλεφωνικές γραμμές είναι ανοιχτές. Είναι αυτό το σημείο που θέλουμε να επικοινωνούμε με τους τηλεθεατές μας. Ζωή μετά το θάνατο είναι το θέμα μας σήμερα. Θα πάρω ένα πλαίσιο από τον καθένα. Να αρχίσω από το φιλοξενούμενο μας στην Αθήνα, από τον δόκτωρα Μάνο Δανέζη, ο οποίος θα το δει από τη δική του σφαίρα. Θα μας δώσει το δικό του τόνο. Σε αυτό που λέμε, ζούμε μέσα σε μια πραγματικότητα, κύριε Δανέζη. Είμαστε εδώ με σάρκα και οστά. Αντιλαμβανόμαστε όσα αντιλαμβανόμαστε μέσα από τον βιοϋπολογιστή μας, όπως γράφετε πολύ συχνά και λέτε στα άρθρα σας και τα λέτε σε ομιλίες σας. Ο βιοϋπολογιστής μας, αντιλαμβάνομαι ότι είναι οι 5 μας αισθήσεις, είναι ο εγκέφαλός μας, αλλά όλο αυτό δεν είναι πραγματικότητα. Και με διορθώνετε. Πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα και πάρα πολύ δύσκολο, γιατί όλοι οι άνθρωποι με το θάνατο έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση, μια σχέση φόβου, δέους, και έχουμε ανάγκη όλοι μας, και εγώ μπορώ να πω, και την φιλοσοφική διάσταση του θέματος και τη θεολογική και την κοινωνικοπολιτική. Από την πλευρά τη δική μου έχω και εγώ κάποιες απόψεις προσωπικές, αλλά συνηθίζω, επειδή ποτέ δεν είμαι σίγουρος αν την άποψη τη σημερινή μου, μετά από διάβασμα, από συνομιλίες με συναδέλφους μου κτλ., μπορεί σε ένα μήνα να έχω αλλάξει άποψη. Άρα λοιπόν στηρίζομαι σε αυτά που λέω μόνο σε αυτά που μπορώ να αποδείξω. Και με αυτά που μπορώ να αποδείξω πιστεύω ότι μπορούμε να καταλήξουμε σε κάποια θέματα που αφορούν άμεσα τη συζήτησή μας σήμερα. Ας σας ακούσουμε, να δώσετε ένα πλαίσιο, γιατί θα ερχόμαστε πίσω για να συζητούμε. Ακριβώς. Αυτό το οποίο γνωρίζουμε, επαναλαμβάνω, πειραματικά, δεν θα μιλήσω καθόλου θεωρητικά, καθόλου φιλοσοφικά. Αυτό το οποίο γνωρίζουμε στην ειδική θεωρία της σχετικότητας, η οποία έχει αποδειχθεί πειραματικά επανειλημμένως, δεν αμφισβητείται από κανέναν σοβαρό επιστήμονα, εκτός βέβαια από κάποιους δογματικούς οι οποίοι θέλουν να πούν κάποια άλλα πράγματα.
Μας μαθαίνει λοιπόν η ειδική θεωρία της σχετικότητας ότι αυτό το πραγματικό σύμπαν έχει κάποιες περίεργες ιδιότητες. Δηλαδή, είναι 4 διαστάσεων, δεν μετριέται με την ευκλήδια γεωμετρία, μετριέται με μια άλλη γεωμετρία, τη γεωμετρία Ρίμαν, που είναι εντελώς διαφορετική, με διαφορετικές ιδιότητες, και δεν χρησιμοποιούμε γιατί είναι λανθασμένη σε αυτό το επίπεδο το κοσμικό του σύμπαντος, είναι ευτόνια φυσική. Μου λέει λοιπόν ότι με αυτές τις ιδιότητες, το ότι δεν είναι 3 διαστάσεων, ότι η γεωμετρία δεν είναι Ρίμαν, οι αισθήσεις μας, αυτό το λέει η νευροφυσιολογία και αν θέλετε θα το συζητήσουμε, με βιβλιογραφία πάντοτε και πείραμα, μας λέει ότι αντικείμενα 4 διαστάσεων με Ρίμαν γεωμετρία, οι αισθήσεις μας δεν μπορούν να τα αντιληφθούν. Μάλιστα. Άρα το πρώτο ερώτημα που ετέθη είναι, μα εμείς βλέπουμε το σύμπαν, άρα έχετε λάθος. Και τους απάντησε λοιπόν και ο Αϊνστάιν και ο Μινκόφσκι, αλλά και άλλοι όπως ο Ρίμαν παλιότερα, τους είπαν το εξής, ότι ο εγκέφαλός μας, η φυσιολογία του ανθρώπου, δεν μιλάω θεωρητικά, μιλάω πειραματικά. Η φυσιολογία λοιπόν του ανθρώπου κατασκευάζει, εδώ θα το πω λίγο λαϊκά, κατασκευάζει έναν τρισδιάστατο ευκλήδιο καθρέφτη, που τα μαθηματικά τον ονομάζουν χώρο Μινκόφσκι, πάνω στον οποίο προβάλλεται αυτή η συμπαντική πραγματικότητα, η οποία δεν είναι αισθητή, και εμείς αντιλαμβανόμαστε μόνο αυτό το οποίο βλέπουμε επάνω στον τρισδιάστατο αυτό καθρέφτη. Δηλαδή εικόνες. Είναι σαν να βλέπετε το πρόσωπό σας σε έναν καθρέφτη πάνω και μάλιστα παραμορφωμένο λίγο. Και θεωρούμε ότι αυτό που βλέπουμε στον καθρέφτη, αυτό είναι η πραγματικότητα. Αυτό συμβαίνει με όλα τα γεγονότα μέσα στο σύμπαν. Μάλιστα. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι σήμερα ο άνθρωπος δεν είναι αυτό που πίστευε η κλασική φυσική, δηλαδή παρατηρητής των γεγονότων, αλλά συμμέτοχος των γεγονότων. Δηλαδή αυτό που ισχύει για όλα τα γεγονότα, δηλαδή ότι η πραγματικότητα των γεγονότων καθρεφτίζεται επάνω στο χώρο Μινκόφσκι, και αυτό το καθρέφτη, τέλος πάντων μου το λέει έτσι εκλαϊκευτικά, αυτό είναι και ο άνθρωπος. Δηλαδή ο άνθρωπος ως γεγονός του σύμπαντος, συμμετέχουν στην λογική και στην φυσική, την επιστήμη του σύμπαντος, απεικονίζεται επάνω σε αυτό τον παραμορφωτικό καθρέφτη τον τρισδιάστατο, και αυτό το οποίο εμείς ονομάζουμε ύλη, ονομάζουμε ενέργεια, αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα, δεν είναι τίποτα άλλο μια εικόνα επάνω σε αυτό τον καθρέφτη. Κύριε Δανέζη, θα κάνω μερικές παρεμβάσεις σε όλους για να κατανοήσω και να μπορέσω να ευθυγραμμιστώ με τις σκέψεις σας. Εικονική... Αυτό που ενδιαφέρει, να πω κάτι τελειωτικό που θα ενδιαφέρει ακριβώς στη συζήτηση. Εμείς τι κάνουμε? Όλη η επιστήμη μας ασχολείται με το είδωλο του καθρέφτη και κάνουμε επιστήμη. Η κλασική επιστήμη. Οι σύγχρονες θετικές επιστήμες τι κάνουν? Ασχολούνται με το μη αισθητό και προσπαθούν να ανακαλύψουν τις ιδιότητες του μη αισθητού μέσω δευτερευόντων γεγονότων που δεν είναι τόσο εύκολο να τις εκλαϊκεύσεις και να τις πεις όλο τον κόσμο. Ναι. Άρα προσπαθούμε μέσα από το είδωλο, αυτό που είπαμε τον καθρέφτη, την ευκλήδιο γεωμετρία, τον τρισδιάστατο τέλος πάντων χωροχρόνο που είμαστε εγκλωβισμένοι, να κατανοήσουμε αυτό που δεν χωράει στον τρισδιάστατο καθρέφτη. Αυτό μου λέτε? Αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Εσείς καθρεφτίζετε τον καθρέφτη. Εμείς βλέπουμε και μελετάμε την εικόνα σας στον καθρέφτη, αλλά έχετε πλήρη συνείδηση ότι η εικόνα σας πάνω στον καθρέφτη δεν είστε εσείς. Λοιπόν, δηλαδή ας σπάσουμε την εικόνα και σπάσει τον καθρέφτη, δεν θα πεθάνετε κι εσείς. Θα συνεχίσω να υπάρχω. Εντάξει, άρα αυτό το οποίο καθρεφτίζεται και δεν είναι το καθρεφτιζόμενο πρέπει να μελετήσει, και αυτό μελετάνε οι σύγχρονες θεωρίες των θετικών επιστημών τουλάχιστον, αλλά η νευροφυσιολογία, γενικά οι επιστήμες στο κεφάλι κτλ. Ωραία, μου δώσατε το έναυσμα να συνεχίσω από το σημείο τονίζω του κάθε ενός και από τις μελέτες του.
Άρα κρατάω ότι η ζωή μας εδώ, που θεωρούμε πραγματικότητα, είναι μία προβολή σε ψεύτικο τρισδιάστατο χώρο. Σωστά, κύριε Δανέζη, σωστά το αποτύπωσα? Ναι. Ωραία. Και αν θέλετε να σας πω και τι λέει και η νευροφυσιολογία, ευχαρίστως συνέχεια. Μάλιστα. Για το ίδιο θέμα. Θα το πείτε στη συνέχεια, δηλαδή θέλετε να... Θέλετε το λέω, εσείς μου λέτε πότε θα τα λέω. Ωραία. Λοιπόν, άνω τελεία θα πάω στον κύριο Ροδοσθένους. Θέλω να ακούσω η θεολογία τι λέει. Απάνω σε αυτό να κουμπίσουμε λίγο στο ότι είναι μια προβολή σε ψεύτικο τρισδιάστατο χώρο, για να μπορέσουμε να περάσουμε μετά σε όλα αυτά που ακούμε και καταγράφονται πλέον επιστημονικά για μεταθανάτιες διαστάσεις, για το ότι συνεχίζει η ζωή μετά το θάνατο, γιατί η συνείδηση δεν πεθαίνει κτλ. Παρακαλώ. Εγώ θα μιλήσω με τη γλώσσα της θεολογίας, τη γλώσσα των πατέρων και κυρίως από τον ίδιο τον Κύριό μας στην Καινή Διαθήκη. Καταρχάς να πούμε ότι ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο να είναι αθάνατος. Είναι σώμα και ψυχή, αλλά εμείς με την πτώση μας καταφέραμε να φέρουμε το θάνατο στη ζωή μας. Δεν ήταν μέσα στο σχέδιο του Θεού. Βεβαίως υπάρχει μεγάλη απορία, δεν μπορώ να μην σας διακόψω απάνω σε αυτό. Γιατί ο Θεός έπλασε αυτή την ατέλεια? Δεν είναι ατέλεια. Αφού λέμε ότι είναι Θεός ζώντων. Δεν είναι... Ναι, να είναι πτωτικός ο άνθρωπος. Αυτό δεν είναι ατέλεια ακριβώς. Είναι ο σεβασμός του Θεού, της ελευθερίας του μας έδωσε. Ωραία, διότι τι είπε ο Θεός, τι είπε η Αγία Τριάδα, δεύτε πίσω με έναν άνθρωπο κατ' εικόναν η μετέρα και καθομοίωση. Και σέβεται πλήρως την ελευθερία μας. Μας αφήσει ελεύθερο στο αυτεξούσιο. Οπότε επέρχεται ο θάνατος που είναι το πιο αποκρουστικό, θα λέγαμε. Έτσι, θέμα που ταλανίζει όλον τον κόσμο ανέκαθεν, αλλά το αν υπάρχει ζωή μετά θάνατον ή όχι, το βλέπουμε μέσα από την ιστορία. Ας δούμε τους Ρωμαίους, τους Έλληνες, τους Αιγύπτιους. Βλέπετε όταν πέθαινε ο κόσμος, έβαζαν μαζί τους τα προσωπικά αντικείμενα. Γιατί? Διότι πίστευαν ότι η ζωή συνεχίζεται. Καλά, αυτοί πίστευαν. Η ζωή λέει... Ναι, λέω πώς απασχολούσε τον κόσμο, να το πάρουμε ιστορικά. Και αυτόν ήρθε και μας το έλυσε την απορία ο Κύριος μας. Ανέβηκε επί του Σταυρού, απέθανε, μας κατέβει στον Άδη, ότι υπάρχει ο Άδης που πάνε οι ψυχές, όπως έλεγαν και στον Ηρακλήν τους μύθους, ότι κατέβει πήρε τον Κέρβερο από τον Άδη κλπ. Κάπου είναι οι ψυχές. Τώρα, αν με ρωτάτε τι είναι ο παράδεισος, τι είναι η κόλαση που βρίσκονται, κανένας δεν ξέρει. Είναι ένας χώρος που μόνο ο Θεός το γνωρίζει, εκείνο το οποίο μπορεί έτσι στο μυαλό μας να είναι ότι ο Άδης είναι κάτω και ο παράδεισος είναι στον ουρανό, έτσι τα εκλαμβάνουμε. Και ο Απόστολος Παύλος ανέβηκε ο ίδιος, δεν το λέει, γνωρίζω άνθρωπον του Θεού, λέει, ο οποίος irπάγει, δεν ξέρω αν είναι με σώμα ή η ψυχή του, και ανέβη μέχρι τρίτου ουρανού. Και είδε, λέει, άρρητα θέματα, κάτι τα οποία δεν μπορώ να τα πω με τη γλώσσα, με το στόμα. Άρα υπάρχουν πολλά και θα μας δοθεί ευκαιρία. Θα μας δοθεί, το πλαίσιο απλώς μόνο, είναι το πλαίσιο ακριβώς. Άρα, σύμφωνα με την πίστη μας, την Ορθόδοξη τη δημιουργία του κόσμου, του ανθρώπου. Θάνατος δεν υπάρχει. Ναι, δεν υπήρχε ποτέ θάνατος. Ναι, εμείς τον εφέραμε με την πτώση μας. Ναι, αλλά έτσι κι αλλιώς, τώρα άμα πεθάνω εγώ το σώμα μου, δεν θα τελειώσω. Όχι, απλώς γίνεται ο χωρισμός της ψυχής από το σώμα. Λοιπόν, ένας προσωρινός χωρισμός, ένας μεγάλος ύπνος είναι ο θάνατος. Ύπνος, δηλαδή κοιμάμαι και δεν έχω συνείδηση. Μάλιστα, δεν ακριβώς. έχω συνείδηση τι συμβαίνει. Όχι, η ψυχή βλέπει. Η ψυχή βλέπει, έχει τις αισθήσεις της και θα το αναλύσουμε οι δίκαιες ψυχές, μάλιστα. Ναι. Θα το πούμε σε λεπτομέρεια. Λοιπόν, πριν πάω στην Άννη που θα το δει από το δικό της το σημείο, όπως έχω ήδη πει, θα μου επιτρέψετε, κύριε Ιωαννίδη, θρησκειολογικά, από όλες τις θρησκείες, γιατί είδαμε τη δική μας πίστη, στην Κύπρο πια κατοικούν πάρα πολλοί άνθρωποι από διαφορετικούς χώρους και εμείς δεν πρέπει να θεωρούμε τον εαυτό μας κέντρο του κόσμου. Η κάθε θρησκεία, η φιλοσοφία, η θέση απάνω σε αυτό. Ελίδα μου, η λέξη θάνατος πρέπει να φύγει από το λεξιλόγιο μας. Τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει. Καλύτερα να λέμε μετάβαση. Αλλά για να πούμε μετάβαση πρέπει να ξέρουμε ποιο είναι το πραγματικό. Και το πραγματικό
που ασχολείται η φιλοσοφία, η θρησκεολογία, η επιστήμη με τον κύριο Δανέτη προηγουμένως, ναι, είναι πολλών διαστάσεων. Οι επιστήμονες έχουν φτάσει μέχρι τη 12η διάσταση σήμερα. Επομένως, το δώρο της αιωνιότητας προς τον άνθρωπο είναι καθημερινό. Δηλαδή, κάθε βράδυ που πας και κοιμάσαι, πας σε ένα άλλο πεδίο. Μεταβαίνεις σε ένα άλλο πεδίο λεπτοφιέστερο. Είναι τα όρατα που λέει η Εκκλησία. Είναι ποιητής ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και αοράτων. Το λέμε στο πιστεύω. Αυτά τα όρατα είναι πραγματικότητες οι οποίες είναι υπαρκτές. Και ο Ηράκλειτος επιμερώσεις για τη φιλοσοφία λέει παρόντες απόντες και απόντες παρόντες. Θα συνδέσω λίγο αυτό που είπε ο κύριος Δανέζης, ότι είναι μια προβολή η ύπαρξή μας σε ένα ψεύτικο τρισδιάστατο χώρο. Όχι, εγώ δεν το δέχομαι αυτό το πράγμα. Είμαστε πραγματικοί στο επίπεδο που κινούμαστε. Σε ένα άλλο επίπεδο έχουμε μια άλλη γλώσσα που μαθαίνουμε και αυτή τη γλώσσα μιλάμε εκεί. Όχι, ξέρετε πώς το είπε. Κυρία Ιωαννίδη, θα με ακούτε και λίγο και θα σας αφήσω, θα σας δώσω το χώρο απλά για να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε. Μπορώ να ολοκληρώσω. Όχι, να πω αυτό και μετά αμέσως ο λόγος σε εσάς. Προβολή σε ψεύτικο τρισδιάστατο χώρο, γιατί είναι τέτραδιάστατο αυτό το σύμπαν στο οποίο ζούμε. Αυτό λέει ο κύριος Δανέζης και ας με διορθώσει. Εμάς όμως ο βιοϋπολογιστής μας, το μυαλό μας, οι αισθήσεις μας, το συλλαμβάνουν ως τρισδιάστατο. Ωραία. Εγώ προηγουμένως είπα ότι υπάρχει ένα λεπτοφιέστερο πεδίο στο οποίο πηγαίνουμε κάθε μέρα και είναι το δώρο της αιωνιότητας. Δεν είναι κάτι το οποίο πεθαίνει, είναι κάτι το ζωντανό. Χρησιμοποιήστε τη φαντασία σας, τη σκέψη σας, την ενόρασή σας, την έμπνευσή σας. Από αυτό το πεδίο αντλείς και έρχεσαι καινούριος. Ξάπλωσε έναν τιβάνι και μην κοιμηθείς. Θα σηκωθείς πτώμα. Επομένως, η ξεκούραση και η ανανέωση, η αναγέννηση γίνεται γιατί πήγες σε εκείνο το πεδίο, όχι γιατί ξάπλωσες γιατί τον δεν τιβάνι. Έχουμε συνείδηση ότι πάμε σε άλλο πεδίο. Πώς δεν έχουμε, βλέπουμε όνειρα. Συναντούμε ανθρώπους ζώντες και μη ζώντες με την γήινη πλευρά των πραγμάτων. Όλοι είναι ζώντες. Η θεολογία λέει μην τα ακούτε τα όνειρα, μην λαμβάνετε υπόψη τα όνειρα. Τα όνειρα είναι πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Διαφωνείτε? Υπάρχουν και προφητικά όνειρα και υπάρχουν και συναντήσεις σε εκείνο το πεδίο. Πολύ σημαντικές συναντήσεις. Επομένως δεν είναι εύκολο να τα διαγράψουμε αυτά τα πράγματα. Και οι άλλες θρησκείες, υπάρχουν άνθρωποι, θεολόγοι των άλλων θρησκειών, οι οποίοι λένε άλλα πράγματα, όχι αυτά τα στερεότυπα τα οποία ακούμε εμείς. Όπως? Τα στερεότυπα είναι δεν υπάρχει θάνατος, είναι αθάνατη κλπ. Αλλά εξαρτάται πώς έζησε στην εκείνη ζωή και δηλαδή θα καταδικαστεί στην αιωνιότητα μέσα σε έναν σκοτεινό τόπο. Εξαρτάται ποιος είσαι, ποια συνείδηση διαθέτεις και τι περιεχόμενο έχει η συνείδηση σου. Και ο καθένας μας κερδίζει αυτό το οποίο κατέκτησε. Η δική σας μελέτη από θρησκεολογία, φιλοσοφία, συγγραφή, Αγίους, ζωές Αγίων, έχετε φοβερό συγγραφικό έργο. Η ζωή συνεχίζει μετά το θάνατο? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Η ζωή συνεχίζει μετά τον θάνατο, σύμφωνα με όλη την έρευνα και όλη την παιδεία? Η ζωή δεν σταματά ποτέ. Και θα σου πω κάτι που λέει ο Αριστοτέλης. Η ενέργεια του νου είναι ζωή, δηλαδή η σκέψη. Εάν δεν μελετήσει η ανθρωπότητα τη σκέψη, που είναι η κορυφή της ανθρώπινης ύπαρξης, και η κορυφή της κορυφής είναι μια άλλη κατάσταση, είναι τα αρχέτυπα, είναι ο μύθος. Και οι Έλληνες τα είδαν αυτά τα πράγματα. Τα κατέγραψαν με αυτόν τον τρόπο. Ναι, τα έγραψαν μυθικά. Γι' αυτό λέμε ο ύπνος είναι αδερφός του θανάτου. Και μιλούμε για κημητήρια. Δεν μιλάμε για νεκροταφεία. Τα νεκροταφεία είναι μια αποθήκη φθαρτών πραγμάτων. Κύριε Ιωαννίδη, τίποτε άλλο. Δεν είναι ζωή όμως. Θα επιστρέψω πίσω για να μου πείτε, γιατί θέλω να γίνουμε και πιο σαφείς προς τον κόσμο. Τι
τι συμβαίνει, θα μας πει και ο κύριος Ροδοσθένους, θα μας πείτε και εσείς και η Άννη από αυτά που διαβάζει και θα φέρει στο πρόγραμμα, τι συμβαίνει άμα βγει η ψυχή, όπως τη λέμε με απλό τρόπο, από τον φορέα, το σώμα, το υλικό σώμα, όχι τώρα. Θα κάνουμε κύκλο και θα επιστρέψουμε. Άννη Πατήχη, σε ακούμε. Να συμφωνήσω απόλυτα με τον φίλο μου τον Κλήτο, για να μην πω τα ίδια. Θα μας πεις για μελέτες, θα μας πεις για ψυχολόγους που έκαναν έρευνες και... Δηλαδή θέλω να αρχίσω να μπαίνουμε και λίγο σε αυτά που έφερες εσύ μαζί σου με όλα όσα διάβασες, Άννη. Δηλαδή μελέτες ψυχολόγων που αλλού αρχίζαν και αλλού κατέληγα. Ναι. Απλά να συμφωνήσω, ας πούμε, ότι ούτε εγώ συμφωνώ ότι είναι έναν ψέμα ή... Όπως το είπαμε, δεν είναι τα ψέματα. Είπαμε ότι ζούμε σε ένα σύμπαν τέτραδιάστατο, αλλά εμείς, ο βιοϋπολογιστής μας, το μυαλό μας, οι αισθήσεις μας, τον βιώνουν ως τρισδιάστατο. Ναι. Και όντως έτσι είναι, γιατί οι 5 μας αισθήσεις ως εκεί φτάνουν. Αλλά έχουμε εμείς τους τρόπους, μας έχουν δοθεί οι τρόποι για να μπορούμε να ερχόμαστε σε επαφή με τις υπόλοιπες διαστάσεις. Όπως η προσευχή, όπως ο διαλογισμός, όπως η ύπνωση, μέσα από τον ύπνο τα όνειρα. Άρα δεν τα εξορίζουμε όλα αυτά. Όχι εμείς. Οπότε έχουμε τη δυνατότητα να έρθουμε σε επαφή μαζί με αυτές τις διαστάσεις και ακριβώς να ξεκινήσω, ας πούμε, από τον 20ο αιώνα, που άρχισε να γίνεται πιο δημοφιλής αυτή η προσέγγιση παρά σε άλλους, ενώ πιο δημοφιλής στη μάζα του κόσμου. Άνοιξε τέλος πάντων αυτός ο τρόπος δεν είναι μόνο στους λίγους πλέον. Ναι. Οπότε έχουμε τους τρόπους να έρθουμε σε επαφή με τις υπόλοιπες διαστάσεις. Ο Κλήτος μας είπε 12 διαστάσεις, εγώ ήξερα 11, τώρα να μας το εξηγήσει. Οπότε έχουμε τη δυνατότητα να αγγίσουμε, να κουμπίσουμε πάνω σε αυτές τις υπόλοιπες διαστάσεις και ανάλογα με το πόσο θέλει κάποιος να μπει μέσα σε αυτόν τον χώρο, τον κόσμο, μπορεί να έχει τις δικές του εμπειρίες. Δεν μου απαντάτε όμως με σαφήνεια. Γιατί πιστεύετε, γιατί γνωρίζετε από τις μελέτες που έχετε διαβάσει ότι η ζωή συνεχίζει μετά το θάνατο? Βασικά, Ελίτα μου, εγώ να ξεκινήσω τη δική μου την πορεία. Ναι, μα γι' αυτό βρίσκεστε, βέβαια, για τη δική σας πορεία, εμπειρία. Να πω ότι από μικρό παιδί πάντα το ήξερα αυτό. Δηλαδή, για μένα ήταν ένα γεγονός. Δεν είναι κάτι το οποίο έπρεπε κάποιος να με πείσει ή να το ψάξω ή οτιδήποτε. Ήταν ένα γεγονός για μένα. Ότι υπάρχει η ζωή, ερχόμαστε... Γιατί να μιλήσουμε για την μετενσάρκωση, ότι ερχόμαστε σε διάφορες ζωές για να μάθουμε... Εντάξει, μετενσάρκωση θα το βάλω σε ένα κύκλο διαφορετικό, γιατί είναι άλλη συζήτηση και με τη θεολογία, γιατί απλά το δικό σας στοιχείο, σημείο, εμπειρία, γνώση, αν θέλετε. Ξέροντας αυτόν, άρχισα να ψάχνω. Ήμουν πάντα περίεργη σε σχέση με τούτον τον κόσμο, τον άπιαστον, ας πούμε, τον άειλο. Ήμουν πάρα πολύ τυχερή στη ζωή μου ότι εγνώρισα ανθρώπους επιστήμονες που έχουν ασχοληθεί με αυτόν τον τομέα. Ο πρώτος εκ των οποίων είναι ο Brian Weiss, ο οποίος δεν ήταν, ψυχίατρος, ήταν ο διευθυντής του Mount Sinai νοσοκομείου στη Φλόριντα και μέσα που επίσης χρησιμοποιούσαν την υπνοθεραπεία για θεραπευτικούς λόγους. Αν φοβάμαι, ας πούμε, το ύψος, μου έκανε υπνοθεραπεία, να μην φοβάμαι το ύψος. Ακριβώς. Και μια πελάτησα του είχε πάρα πολλές φοβίες, πάρα πολλά περιοριστικά πιστεύω κτλ. Και της είχε πει κάποια στιγμή, πήγαινε πίσω όσον χρειάζεται να πας
για να ξεδιαλύνουμε το ύψος, γιατί φοβάσαι το ύψος. Ήταν συγκεκριμένα γιατί εφάτουν το νερό. Ναι. Okay. Πάμε στο νερό. Ναι. Και τον επήρε πίσω στον Μεσαίωνα. Και του επερίγραψε ότι είχε πνιγεί μαζί με την μικρή της την κόρη μέσα σε έναν ποτάμι. Και τούτη ήταν η ιστορία βασικά. Και της έφυγε η φοβία για το νερό, την οποία κουβαλούσε τόσα χρόνια. Και αυτός λοιπόν ο επιστήμονας, ο οποίος δεν πίστευε καθόλου. Είναι εβραϊκής καταγωγής, ήταν επιστήμονας κανονικός, δεν πίστευε σε τίποτε. Τα πάντα. Αλλά του άλλαξαν τελείως τα πιστεύω του, οι συνεδρίες, οι πολλές συνεδρίες. Ήταν και πολλές μετά, έτσι. Ναι. Όχι μία, όχι δύο. Δεν ήταν από την πρώτη συνεδρία που άλλαξε την... Και αυτή τη στιγμή ο Brian Weiss έγραψε νομίζω 6-7 βιβλία που μιλούν για τούτες τις εμπειρίες κτλ. Ο δεύτερος ήταν ο Michael Newton, ο οποίος για 35 χρόνια και αυτός ψυχολόγος σύμβουλος για 35 χρόνια έκανε μία έρευνα για την ζωή μετά το θάνατο, το life between lives. Έκανε και ο δικός μας, ο ψυχίατρος. Ο πρώτος που το έκαμε ήταν ο Michael Newton όμως. Ο Τάκης Ευδόκας. Ναι. Θάνατος, τέλος ή αρχή. Μπράβο, ναι. Και μέσα στα τα 35 χρόνια είδαν περίπου 7.000 άτομα και αποφάσισε μέσα από τις εμπειρίες που είχε να γράψει ένα βιβλίο, το οποίο ονομάζεται «Ταξίδι ψυχής». Και έγραψε μες τούτον το βιβλίο τις εμπειρίες τις οποίες του καταγράφαν οι πολλοί πελάτες. Να πούμε ότι είναι δύο επιστήμονες οι οποίοι για αλλού ξεκίνησαν, αλλού κατέληξαν μέσα από τα πειράματά τους. Δεν είχαν καμία σχέση. Θα σας δοθεί όλους η ευκαιρία, γιατί θέλω να ανάψει και λίγο η συζήτηση. Κύριε Δανέζη, είστε μαζί μας. Θα πάρω δύο τηλεθεατές. Εδώ ήμουν, ναι. Εδώ λοιπόν, και εσύ θα έρθω κοντά σας αμέσως. Το πρόβλημα μου είναι... Ναι. Αν μπορώ να παρέμβω, δεν ξέρω, μπορώ. Μπορείτε, αλλά αμέσως μετά που θα πείτε αυτό που θα πείτε, θα πω σε τηλεφωνικές. Πείτε το. Ό,τι θέλετε, εγώ δεν... Πείτε. Έχουμε ανοίξει μια κουβέντα για εκατομμύρια θέματα τα οποία διαφωνώ. Και δεν διαφωνώ σε προσωπικό επίπεδο. Χρησιμοποιούμε, καταρχάς, υπάρχουν 11 διαστάσεις, είναι η θεωρία των χορδών. Ναι. Ανόπουλος. Ναι. Εμείς δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ούτε τις 4 διαστάσεις. Μάλιστα. Τώρα, αν κάποιος πιστεύει ότι με κάποιους τρόπους μπορεί να επικοινωνήσει με τις 4, τις 13, τις 12, 32, 50, 60, 80, πρόβλημά του, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι λέγοντας αυτά τα πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία τεκμηρίωση όμως, γιατί όταν λέμε αυτός είναι επιστήμονας, ο επιστήμονας δεν είναι από τον τίτλο που του δίνει κάποια ομάδα ανθρώπων άλλη, είναι από το έργο το οποίο παρουσιάζει και λέγονται επιστημονικές εργασίες σε διεθνή περιοδικά. Ωραία. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα που ελέγχθησαν από τους δίθεν επιστήμονες, οι οποίοι λένε κάποια πράγματα, μπορεί να τα λέει και ο Δανέζης αυτά, έτσι. Εάν δεν αποκρίνονται μέσα από διεθνείς εργασίες, οι οποίες έχουν κριθεί από διάσημους του ειδικούς, το ότι λέει κάποιος ότι είναι ερευνητής, ωραία, έχω εκατομμύρια ερευνητές οι οποίοι δεν έχουν βγάλει το δημοτικό και ερευνούν. Δεν έπεται ότι είναι τίποτα ή το έβγαλα βιβλίο. Πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραίο το γεγονός ότι καταθέτει ο καθένας το δικό του σημείο, κύριε Δανέζη. Ότι για όλα αυτά τα θέματα, επειδή μπορεί να θεωρούν ότι είμαι λίγο απ' έξω, 35 βιβλία έχω γράψει για το διαλογισμό, για όλα αυτά τα πράγματα, τα ξέρω πάρα πολύ καλά. Απλώς δεν συμμετέχω. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν στον χρόνο που έχουμε να πούμε τίποτα σε όλα αυτά τα θέματα που έχουν ανοίξει. Θα με ακολουθείτε λίγο, γιατί θα προσπαθήσω τουλάχιστον να βγούμε κάπου και με τη βοήθεια των τηλεθεατών. Δεν βγαίνουμε κάπου σε αυτό το θέμα. Ορίστε. Ο καθένας, πουθενά δεν θα βγούμε, ο καθένας πιστεύει αυτό που θέλει και καλά κάνει. Ναι, ας εμβολιάσετε ο καθένας τον τηλεθεατή και το δικό μου εγκέφαλο και ας ψάξει περισσότερο. Λέγοντας ο καθένας αυτό που θέλει, έχουμε φτάσει στην κοινωνία μας εδώ που είμαστε. Προχωράμε παρακάτω. Λοιπόν, πάω σε δύο τηλεθεατές και επιστρέφω. Να ακούσουμε πρώτα τον κύριο Παντελή. Παρακαλώ.
Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Η ερώτηση μου απευθύνεται στον δόκτωρα Δημήτρη Ιωαννίδη. Μάλιστα. Αυτές τις ψυχές όλες ο Θεός, τι δεν θέλει να τις κάνει? Τι δεν θέλει αυτές τις ψυχές όλες ο Θεός? Εκατομμύρια χρόνια πριν, εκατομμύρια μουνά του, αν πήγε ο πλανήτης ζωντανός. Δεν κατάλαβα την ερώτηση, κύριε Παντελή, δεν ακούγεστε και πολύ καθαρά. Πείτε μας. Αυτές τις ψυχές όλες. Ναι. Ο Θεός. Τι θα τις κάνει μελλοντικά? Ποιος είναι ο προορισμός, εννοείται. Ναι. Προορισμός. Με ποιος είναι ο προορισμός της ζωής? Μάλιστα. Σας ευχαριστώ. Έχω καταλάβει τώρα. Λοιπόν, απευθύνεστε στον κύριο Ιωαννίδη. Όπως είπε και ο Δ. Μάνος Δανέζης, ο καθένας δίνει το σημείο των ερευνών του ή της γνώσης του. Είναι ερώτηση για τον κύριο Ιωαννίδη. Θα πάρω και τη Λιδία και μετά θα σας δώσω το λόγο. Λιδία. Ναι, χαιρετίζω την κυρία Νελίτα Μιχαηλίδου που ξαναήλθε πίσω και μπορούμε να επικοινωνήσουμε επιτέλους με το ΡΙΚ και με τον κόσμο. Την ερώτησή σας, κυρία Λιδία, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ για τα λόγια σας. Δεν έχω ερώτηση. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει συνέχεια. Έχω επαφές. Με την Άννα Βατσίχη είμαστε και κάπως συγγενείς μέσω του Αρχιεπισκόπου Κυπριανού. Δηλαδή, εσείς απλά θέλετε να πείτε τώρα ότι πιστεύετε ότι η ζωή συνεχίζει. Θέλω να σας συγχαρώ. Σημαντικό να επικοινωνούμε. Να είστε καλά. Εγώ είμαι πολύ μόνη μου, είμαι σχεδόν 85 τώρα. Ακούγεστε πολύ νεότεροι. Μιλώ μόνο με τους σκύλους μου. Ακούγεστε πολύ νεότεροι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Λιδία. Ναι, έχω παιδική ψυχή και ακούγεστε νεότεροι. Δεν είναι θέμα ηλικίας, είναι θέμα νοοτροπίας. Λοιπόν, κύριε Ιωαννίδη μου, σας ακούμε για το θέμα του Παντελή. Η ερώτηση είναι γιατί γεννιόμαστε ουσιαστικά. Και αν έχουμε σκοπό και προορισμό. Ναι, από το δικό σας σημείο πρέπει να το λέω αυτό. Η απάντηση είναι πολύ εύκολη. Με ρώτησε και ένας γιατρός πάνω σε αυτό το θέμα πριν λίγους μήνες. Και του απάντησα για να μετάσχουμε στη δόξα του Θεού. Το θέμα είναι να ανακαλύψουμε ποιος είναι αυτός ο Θεός, στον οποίο πιστεύουμε, ποιες είναι οι ιδιότητες του και με ποιο τρόπο θα πλησιάσουμε την κλίμακα που μας οδηγεί κοντά του. Λοιπόν, ο άνθρωπος, εάν δεν αναζητήσει τον εαυτό του, το βάθος του είναι του, δεν μπορεί να γνωρίσει την πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα έχει και το Θεό μέσα, αλλά και αυτά τα υλικά. Και γιατί θα ρωτήσει κάποιος, έπρεπε να περάσουμε όλα αυτά, όλο αυτό το δρόμο σε ένα σύμπαν πολύ άδικο, σε μια κατάσταση ικτρή, όπου δεν υπάρχει δικαιοσύνη, για να καταλήξουμε πάλι εκεί από όπου ξεκινήσαμε? Ο δρόμος είναι εξελικτικός, Ελίτα μου. Εάν δεν καταλάβουμε τι σημαίνει εξέλιξη και ο ρόλος της επιστήμης είναι να βοηθάει τον εξελικτικό δρόμο του ανθρώπου, δεν θα καταλάβουμε τι σημαίνει άντρας, τι σημαίνει γυναίκα, δεν θα καταλάβουμε τα στοιχειώδη πράγματα, τις σχέσεις μας. Επομένως, μας δίνεται η ευκαιρία το πεδίο αυτό της μάχης, το οποίο δίνουμε καθημερινά για να προχωρήσουμε. Και ο Δαμασκηνός, για να πω και τα πράγματα που λέει ο φίλος μου ο Νίκος, λέει άπειρον και ακατάληπτον το θείον. Και τούτου καταληπτών η απειρία και η ακαταληψία. Δηλαδή, εμείς θέλουμε το άπειρο, όντες πεπερασμένοι και με όρια, να το γνωρίσουμε. Αυτό γίνεται μόνο σε κάποιες στιγμές αστραπής, μεγάλης έμπνευσης. Εκείνη η αστραπή είναι η ζωή μας, λέει και ο Καζαντάκης, αλλά προλαβαίνουμε. Και ό,τι συλλάβεις μέσα στην αστραπή μένει καθαρό στον αιώνα, για πάντα δηλαδή. Επομένως, εάν δεν στραφούμε προς τα αόρατα, όπως είπα προηγουμένως, όχι μόνο τα ορατά, η επιστήμη έχει το δικό της δρόμο, αλλά είναι πολύ αργός. Εάν περιμένουμε με την παρατήρηση και το πείραμα, επομένως θα πρέπει να καταργήσουμε τις άλλες επιστήμες που είναι η θρησκεολογία, η φιλοσοφία και ούτω καθεξής, οι τέχνες, και να περιμένουμε το δρόμο της επιστήμης και μόνο. Αυτό πιστεύω ότι
οδηγεί στη ρίχνετε το γάντι στο μονολυθικότητα. Μάνο Δανέζη, θα πάω στο Μάνο Δανέζη και μετά θα έρθω κοντά σας. Όσον αφορά για τις διαστάσεις που είπα, τις 12, είναι 11 στην ουσία, αλλά η 12η είναι το άπειρο, η άπειρη δυνατότητα. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Δανέζη, Μάνος Δανέζης, σας ακούμε. Η επιστήμη, λέει ο κύριος Ιωαννίδης, θα πρέπει να περιμένουμε πάπυρον μέχρι ότου αποδείξει όλα αυτά. Εσείς ανήκετε σε ένα νέο κύκλο επιστημόνων, δηλαδή μας έχετε δώσει μέσα, κάποιος που σας παρακολουθά ξέρει ότι ανοίγετε δρόμους. Θα ήθελα λίγο την δική σας απάντηση. Το πρόβλημα είναι να απαντήσω ένα-ένα. Μιλάω στη θεολογία, για τη θεολογία. Να δούμε την πατερική γραμματεία. Ο Χρυσόστομος μας είπε ότι ο Θεός έκανε το σύμπαν από κάτι που προϋπήρχε. Άρα προϋπήρχε. Δεύτερον, η Ορθόδοξη Γραμματεία, σε αντίθεση με την καθολική και τις δυτικές θεολογίες δόγματα, μου λέει το εξής. Διαφέρουν κατά μία έννοια την έννοια της κτήσης. Η Ορθόδοξη Γραμματεία δέχεται ότι η κτήση χωρίζεται σε 3 κατηγορίες. Την αόρατη κτήση, δεν την αντιλαμβάνεται δηλαδή ο άνθρωπος όπως τον ξέρουμε τον άνθρωπο, με τις αισθήσεις κτλ. Η ορατή κτήση, και υπάρχει μια κτήση τρίτη ο άνθρωπος, ο οποίος είναι μια ένωση των 2 προηγούμενων κτήσεων. Δηλαδή είναι μια, επιτρέψτε μου μια λέξη να βάλω που είναι αδόκιμη, ένας υπολογιστής, μια μηχανή που μετατρέπει το αόρατον σε ορατόν, όχι όλων όμως. Ωραία. Αυτό το οποίο μπορεί ο κάθε άνθρωπος ξεχωριστά. Αυτά ως προς την θεολογία. Άρα λοιπόν, μέχρι τώρα οι επιστήμες όλες τι κάναν? Λέγαν, είχαν συμφωνήσει από τη δεύτερη επιστημονική επανάσταση, λέω το 1600, γιατί την πρώτη εγώ τη θεωρώ τους προσοκρατικούς. Τέλος πάντων, αυτή που γνωρίζουμε τη μεγάλη επιστημονική επανάσταση, τι έκαναν? Συμφωνήσαν με την Εκκλησία ότι το μεν ορατόν θα το εξετάζει η επιστήμη, το αόρατον ο Θεός. Αυτό είναι αντιορθόδοξον και αιρετικών. Να το ξέρουμε για τους θεολόγους τι λέμε. Έτσι. Έχουμε συνηθίσει όμως η Εκκλησία η δική μας η ελληνική να είναι έτσι, να ασχολείται και αυτή μόνο με το κτιστόν. Η σύγχρονη επιστήμη λέει ότι εφόσον και το κτιστόν και το ορατόν και το αόρατον είναι μέσα στο κτιστόν, η επιστήμη μπορεί να ασχολείται και με το ορατόν και με το αόρατον. Η νέα κλασική επιστήμη που ξέρουν όλες οι επιστήμες, και είναι κρίμα γιατί ο άλλος κόσμος ξέρει και άλλα πράγματα επιστημονικά που εμείς δεν τα διδάσκουμε ούτε στο πανεπιστήμιο, τι κάνει? Λέει ότι η κλασική επιστήμη θα ασχοληθεί μονάχα με την ευτόνια φυσική. Η ευτόνια φυσική είναι μόνο το ορατόν. Η σύγχρονη επιστημονική άποψη είναι και το αόρατον, το οποίο είναι και αυτό κτιστόν, δεν είναι Θεός. Έτσι. Κατανοητό. Λοιπόν, να εξηγήσουμε λοιπόν ότι να προσέχουμε τι λέμε, γιατί θέλουμε να αποδείξουμε ότι είμαστε πολύ ορθόδοξοι και βγαίνουμε απ' έξω από την Ορθοδοξία και είμαστε αιρετικοί. Να προχωρήσουμε όμως. Ναι. Ο άνθρωπος έχει αυτές τις αισθήσεις και κατανοεί αυτό που κατανοεί. Αν τυχαίως είχε κάποιες άλλες αισθήσεις, όπως έχουν πολλά άλλα ζώα, θα έβλεπε άλλα πράγματα. Ή δεν θα βλέπε τίποτα από αυτά που βλέπουμε εμείς σήμερα. Που αντιλαμβανόμαστε, το βλέπω, δεν εννοώ την όραση. Που αντιλαμβανόμαστε. Να σας δώσω να καταλάβετε. Λέμε εγώ και εσείς. Είναι κενό εδώ στη μέση? Ναι, λέει είναι κενό και έχουμε ατομικότητα. Μα ξέρουμε πλέον εδώ και 100 χρόνια ότι με απλούστατα μηχανήματα μπορούμε να αποδείξουμε ότι αυτό που λέμε κενό μεταξύ μας είναι το πιο πυκνό πράγμα που υπάρχει στον κόσμο. Άρα, όπως καταλαβαίνετε, αν μπορούσαμε να αντιληφθούμε τις αισθήσεις μας αυτό που είναι το μεταξύ μας, δεν θα βλέπαμε τίποτα άλλο, αλλά θα βλέπαμε ένα ενιαίο σύνολο. Μου λέτε με άλλα λόγια ότι είμαστε ένα, έτσι? Ένα είμαστε και το ξέρουμε, και δεν το λέει μόναχα η επιστήμη, το λέει η θεολογία, το λέει η φιλοσοφία. Εδώ αλλά εμείς προσαρμόζουμε αυτά που θέλουν όλες οι επιστήμη σε αυτά που αρέσουν να ακούν οι άλλοι επιστήμονες. Οι οποίοι
έχουν σπουδάσει στην Εσπερία και έχουν μια αντίληψη του υλικού κόσμου μονάχα, δηλαδή του ορατού. Και εκεί προσαρμόζουμε για να είμαστε και αγαπητοί και να παίρνουμε και τους βαθμούς. Και εγώ καθηγητής έγινα γιατί έλεγα τέτοια πράγματα, η εργασία του. Συμφωνεί. Ξέρετε πώς μεταφράζω αυτά που λέτε, κύριε Δανέζη? Ξέρετε πώς μεταφράζω στον εγκέφαλο μου αυτά που μας λέτε? Διότι δεν είμαι επιστήμονας, έτσι. Τα μεταφράζω ότι είμαστε ένα, ότι βλέπουμε κάποια πράγματα που δεν είναι μόνο αυτά το σύμπαν στο οποίο ζούμε, ότι είναι ένας καθρέφτης η πραγματικότητα την οποία αν μας σπάσουμε εμείς εξακολουθούμε να είμαστε. Άρα, ακριβώς υπάρχουμε ακόμα, συνεχίζουμε. Ναι, και άρα δεν τελειώνει η ύπαρξη μέσα στο ορατό και στο σώμα. Αυτό καταλαβαίνω. Όχι, αλλά να πω και ένα τελευταίο, ναι, για να μην χρησιμοποιηθεί τέλος πάντων. Ναι. Η ύλη και η ενέργεια γνωρίζουμε πριν 50 χρόνια, το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Δεν είναι τα πρωταρχικά γεγονότα μέσα στο σύμπαν. Και η ύλη και η ενέργεια δημιουργείται μέσα από ένα φυσικό, αποδεδειγμένο πειραματικά γεγονός, το οποίο ξέρουμε πλέον, δεν το συζητήσουμε τώρα, αλλά θέλω να πω ότι βγάλετε την ενέργεια και όλα αυτά τα πράγματα. Και ένα τελευταίο που είναι φιλοσοφικό και να τελειώνουμε. Δεν μου αρέσει να ακούω ανθρώπους που να πιστεύουν ότι μέσω οποιασδήποτε τεχνικής τους είναι φωτισμένοι. Ναι. Το κατανοώ. Αυτό για όλους μας ισχύει. Το αν είναι φωτογραφία είναι την καθημερινότητά μας και την μικρότητά μας. Όποιος νομίζει ότι μέσω διαλογισμού έχει φτάσει στη φώτιση, τότε μπράβο, είναι μια εξαίρεση πάνω στα δισεκατομμύρια. Κύριε Δανέζη, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Νομίζω όλοι συμφωνούμε και θεολογικά και θρησκεολογικά και ως άνθρωποι ότι η ταπεινοφροσύνη... Γεγονότα σοφού ανθρώπου. Ναι. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε πίσω. Θα έρθω κοντά σας, κύριε Ροδοσθένους, και στην Άννη. Πάμε διαφημίσεις. Δόκτωρ Νίκος Ροδοσθένους, να ακούσουμε. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι πρωτίστως, αγαπητή Ελίτα, πρέπει να αντιληφθούμε γιατί ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο. Των προσωρινών, των μάταιων. Κάποιος θα ζήσει 60, 70, 100 χρόνια, δεν ξέρουμε πόσο. Και πού πορευόμαστε και ποιος είναι ο προορισμός μας. Δηλαδή, έλεγε και ο Χριστός στη Μάρθα μεριμνάς και τυρβάζεις περί πολλά ενός δε στη χρία. Δηλαδή, και η επιστήμη θα κάνει τη δουλειά της και η φιλοσοφία και όλοι. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να προβληματιστεί ο καθένας μας. Ο άνθρωπος είναι, ο κάθε άνθρωπος, άντρας και γυναίκα, είναι ένα ψυχοσωματικό όν. Από εκεί και πέρα πρέπει να ασχοληθούμε και με την ψυχή μας. Είναι και η έρευνα καλή και η επιστήμη. Και θα φέρω παράδειγμα τον Άγιο Αυγουστίνο. Ήταν φιλόσοφος, ήταν πολύ μορφωμένος στις εποχές του, τότε στη Ρώμη. Έψαχνε πάρα πολύ. Και εκεί που ήταν στην παραλία με έναν κουβαδάκι να τα ερμηνεύσει όλα, ακόμη και τι είναι ο Θεός, που κανένας δεν μπορεί να δώσει απάντηση, διότι το μυαλό μας δεν μπορεί να συλλάβει, έτσι. Δεν είχε αυτή τη δυνατότητα να δώσει ερμηνεία, όπως η ερμηνεία δεν μπορεί να δώσει και στα θαύματα ή δεν μπορεί να δώσει ερμηνεία και στα μυστήρια, τα οποία επενεργούνται. Έτσι, η διαπηρεγία του Αγίου Πνεύματος, το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, που είναι οι άκτιστες ενέργειες του Θεού. Μιλούμε για ακτιστό και άκτιστο. Να ολοκληρώσω. Ο Άγιος Αυγουστίνος, εκεί που έψαχνε στη θάλασσα με το κουβαδάκι του, άγγελος Κυρίου, και του λέει: μα τι προσπαθείς να κάνεις, του λέει. Είναι δυνατόν η θάλασσα να χωρίσει το κουβαδάκι σου? Και του λέει: όχι. Πώς είναι το μυαλό των φτωχών να χωρίσει τι είναι Θεός ή να τα ερμηνεύσουμε? Άρα, ο Θεός, αγαπητή Ελίτα, δεν ανακαλύπτεται. Ο Θεός αποκαλύπτεται. Και σύγχρονοι οι Άγιοι μας και η Αποκάλυψη, γι' αυτό λέμε ότι θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίας αυτού. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Τι εννοούσε ο Χριστός όταν έλεγε «Ήρθα να σας ελευθερώσω» και δεν... το λέω τώρα, δεν το λέω σωστά, αλλά πρέπει να καταλάβετε τι θέλω να πω. Ο άρχοντας του κόσμου τούτου, μιλούσε για τον άρχοντα του κόσμου τούτου και διαχώριζε την πρωτογενή πατρίδα, δηλαδή την αρχέτυπη πατρίδα που είναι προφανώς ο απόλυτος, η απόλυτη θεότητα,
από την γέννηση αυτού του σύμπαντος. Απλώς για να το ξεκαθαρίσουμε, είναι ότι μέσα στο δικό μου το μυαλό είναι τόση αδικία και ο θάνατος και η γέννηση και δεν είναι αδικία, όλα κακά. Ο Θεός είναι πανσόφος, απλώς δεν μπορούμε να συλλάβουμε τη σοφία του Θεού. Και ξέρετε, η σοφία του Θεού, η υπόστατος σοφία, είναι ο λόγος Του. Είναι ο ίδιος ο Κύριος μας, ο οποίος ήρθε και περπάτησε ανάμεσά μας. Βεβαίως. Ήρθε, πήρε το σώμα μας για να μπορέσουμε να το δούμε, διότι το Θεό κανένας δεν τον είδε. Αν τον ήλιο δεν μπορούμε να τον αντικρίσουμε, θα τυφλωθούμε. Πώς είναι δυνατόν να δούμε τον Θεό, ο οποίος έφτιαξε τον ήλιο. Οι Απόστολοι οι οποίοι βίωσαν τον Χριστό, έζησαν κοντά στον Χριστό, έφαγαν με τον Χριστό, δέχτηκαν τις διδασκαλίες του Χριστού, φοβήθηκαν να πεθάνουν αρχικά, πριν την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος. Πολύ σωστά, διότι και πολλές φορές όταν μιλούσε ο Χριστός, δεν μπορούσαν να αντιληφθούν τι έλεγε. Παρόλο που μιλούσε παραβολικά, με παραβολές. Και βλέπετε, είναι διαχρονικές οι παραβολές για να τις καταλαβαίνει όλος ο κόσμος. Γιατί φοβήθηκαν οι Απόστολοι που βίωσαν θαύματα, έζησαν θαύματα κοντά? Διότι δεν μπορούσε το φτωχό το μυαλό τους να συλλάβει, παρόλο που έβλεπα. Και βλέπετε και οι Εβραίοι, ο εκλεκτός λαός, έκανε τόσα θαύματα ο Χριστός και τον εσταύρωσε. Δηλαδή δεν αντιληφθήκαν ότι είναι Υιός Θεού και τους ερωτούσε. Τι να με λέγουν οι άνθρωποι είναι? Είσαι ο Ηλίας, είσαι ο Ιωάννης ο πρόδρομος, είσαι ένας προφήτης. Και μόνο ο Πέτρος όταν εφωτίστηκε από τον Πνεύμα του Άγιον είπε «Είσαι ο Υιός του Θεού του ζώντος». Ευχαριστώ κύριε Ροδοσθένους. Θα πω στην Άννη. Άννη, Έμπεν Αλεξάνδερ. Ναι. Είναι ένας επιστήμονας, γιατρός, νευροχειρουργός, ο οποίος έπαθε βακτηριακή μηνυγκίτιδα. Μάλιστα. Δεν πίστευε με τίποτα στην μεταθάνατο διάσταση. Ήταν τέλος για εκείνον όλο αυτό. Ναι. Με τη βακτηριακή μηνυγκίτιδα έγραψε ο ίδιος ένα βιβλίο που έλεγε ότι καμία δραστηριότητα στον εγκέφαλο δεν συμβαίνει όταν πάθεις μηνυγκίτιδα βακτηριακή στον εγκέφαλο. Είναι ένα παχύ στρώμα πίων που δεν αφήνει τίποτα να λειτουργήσει. Διότι κάποιοι λένε ότι αυτή η δραστηριότητα έχει να κάνει με τον εγκέφαλο. Αυτό που αναφέρουν πολλοί που επιστρέφουν μεταθανάτιες, περιθανάτιες, δεν ξέρω πώς να τις πω, εμπειρίες. Κάποιοι επιστήμονες έλεγαν όχι, είναι δραστηριότητα του εγκεφάλου. Ναι. Ο Έμπεν Αλεξάνδερ ήρθε και είπε όχι καμία δραστηριότητα στον δικό μου τον εγκέφαλο. Και θαύμασε τόσο πολύ αυτή την εμπειρία, τη δική του, και τη μεταφέρω στα πρόχειρα γιατί δεν είχαμε τον χρόνο και τον τρόπο να κάνουμε αυτό το ρεπορτάζ, όπου τι λέει? Βρέθηκα στο κενό, περιγράφει αυτά που περιγράφει και μετά ήρθε μια κοπέλα η οποία του έδειξε τη δυνατότητα στο δεύτερο Matrix, κύριε Δανέζη. Αυτό που εγώ ονομάζω το μεγαλύτερο Matrix από την πραγματικότητα μέσα στον καθρέφτη. Έρχεται πίσω ο γιατρός, γίνεται καλά, θεραπεύεται μετά από 2 μήνες η βακτηριακή μηνυγκίτιδα και του δείχνουν φωτογραφίες ποια είναι αυτή η κοπέλα. Που την ξέρει, δεν την ξέρει. Και θαύμα, αυτή η κοπέλα είναι η βιολογική του αδερφή. Ο άνθρωπος ήταν υιοθετημένος, δεν το ήξερε, είχε βιολογική αδερφή, η βιολογική αδερφή είχε πεθάνει και τον συνάντησε εκεί που τον συνάντησε και του έδειξε αυτό που λέμε θάνατος, δεύτερο Matrix. Ναι. Άννη. Είπες τα. Όχι, θα πεις εσύ τι είναι αυτό που συμβαίνει σύμφωνα με τη δική σου γνώση, από όσα διάβασες, από όσα διδάχτηκες, τι συμβαίνει. Και όλοι όσοι έχουν παραθανάτιες, επιθανάτιες, μεταθανάτιες εμπειρίες, μεταθανάτιο δεν είναι σωστό νομίζω γιατί επιστρέφεις πίσω, μεταφέρουν γνώση, μεταφέρουν εμπειρία. Ναι. Και ο καθένας την μεταφέρει εκείνον το οποίο είναι σημαντικό για την ψυχή του. Και έχουν διαφορετικές εμπειρίες ανάλογα με το και τι θα φέρουν πίσω ως γνώση. Ο Έμπεν Αλεξάνδερ έπαθε αυτόν το 2008. Αυτός είναι γιατρός, έτσι? Ναι, είναι γιατρός, νευροχειρούργος. Είπαμε, ο οποίος δεν είχε καμία σχέση. Ναι. Αγνωστικιστής. Και το 2018 βγήκε μια επιστημονική μελέτη για την περίπτωση του, γιατί όχι μόνο δεν είχε
εγκεφαλική δραστηριότητα, οι γιατροί του δίνανε περίπου 2% chance για να επιβιώσει και ακριβώς οι επιστήμονες έθελαν να δουν γιατί έγινε τούτον το θαύμα και επέστρεψε ο Έμπεν Αλεξάνδερ και μοιράστηκε αυτήν την εμπειρία μαζί με τον κόσμο. Ο ίδιος πλέον, αντιλαμβάνεστε, παρέτησε να είναι νευροχειρούργος και μιλά μόνο για το θέμα. Έγραψε 3 βιβλία. Εξασιασμένος ο Έμπεν Αλεξάνδερ. Ναι. Έχει εξασιαστεί με την εμπειρία. Η εμπειρία του, Ελίτα μου, που περιγράφει για το τι είναι παράδεισος. Είναι μια εμπειρία την οποία έχω ακούσει εκατοντάδες φορές από τους δικούς μου πελάτες. Και πελάτες μου οι οποίοι το είχαν εμπειρία πριν καν γίνει η ιστορία με τον Έμπεν Αλεξάνδερ. Και είναι μια περιγραφή για το πόσον υπέροχος είναι αυτός ο χώρος, αλλά με τα λόγια το φέρνουμε κάτω. Δεν μπορούμε καν να το περιγράψουμε. Είναι αλληδόνηση. Εγώ το συλλαμβάνω ως αλληδόνηση. Ναι. Δηλαδή, μόλις προσπαθήσεις να του δώσεις φόρμα, χάνει την μαγεία του. Ναι. Και ο άρρητος ουρανός που ανέφερε προηγουμένως ο Νίκος. Μπράβο. Είναι ο τρίτος ουρανός. Είναι άλλο πεδίο το οποίο έχει τη δική του γλώσσα. Και δεν μπορούμε να την καταλάβουμε με τη δική μας γλώσσα. Και δεν μπορούμε να το περιγράψουμε, Κλήτο μου. Μόνο και μόνο το ότι το περιγράφουμε, αμέσως το μειώνουμε. Θυμάστε όμως, κάναμε περιπτώσεις ανθρώπων που επέστρεψαν. Ο Μάνος Ζανέζης κάτι θέλει να μας πει, τον ακούμε. Είσαι μαζί μας, Μάνο μου, σε ακούμε. Ναι. Εδώ, εμείς οι Έλληνες που ομιλούμε την ελληνική γλώσσα, χρησιμοποιούμε λέξεις οι οποίες έχουν ένα ενοιολογικό περιεχόμενο. Ο καθένας του δίνει ένα δικό του ενοιολογικό περιεχόμενο, έτσι για να μπορέσει να καλύψει αυτό που θέλει να σκεφτεί. Με άμεσο αποτέλεσμα να μην καταλαβαίνει κανένας τίποτα. Και πραγματικά καταλαβαίνω γιατί έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Μου λέμε για ουρανούς. Και τι είναι ο ουρανός? Αλληδόνηση, λέει ο κύριος Κλήτος Ιωαννίδης. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Ναι. Εγώ έχω δει ανθρώπους, σας λέω, εσύ Ελίτα μου ξέρεις πολύ καλά ότι το ξέρω, οι οποίοι όταν παίρνουν φάρμακα βλέπουν 300 ουρανούς. Ή όταν παίρνουν κάποια άλλα, τώρα αυτό δεν θέλω να μιλάω. Και σε ένα ψυχιατρίο θα σας πω βλέπουν τον Χριστό κάθε μέρα. Ο καθένας μπορεί να βλέπει ό,τι θέλει και να πιστεύει ό,τι θέλει. Ξέρω και πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι λένε ότι βλέπουν πράγματα απλώς για να προσελκύουν την προσοχή του κόσμου. Λοιπόν, πείτε μας. Λοιπόν, να προσέχουμε αυτά τα οποία λέμε θα πρέπει να έχουν ενοιολογικό περιεχόμενο στην ελληνική γλώσσα. Δηλαδή να ανοίγω ένα λεξικό και να μου λέει μια λέξη και να διαβάζω τι πάει να πει αυτή η λέξη. Διορθώστε μας αν ακούσατε κάτι στο οποίο διαφωνείτε. Πείτε την άποψή σας. Δεν διαφωνώ εγώ. Ό,τι ορολογία χρησιμοποιείται δεν είναι η ορολογία η οποία είναι της ελληνικής γλώσσας. Ο καθένας τους δίνει μεταφυσική, θεολογική, ό,τι θέλει. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Αλλά πώς να συμμετέχω σε κάτι το οποίο δεν έχει ενοιολογικό περιεχόμενο. Μα έχουν σπουδάσει, κύριε Δανέζη, αυτά τα πράγματα και ο κύριος Ιωαννίδης και η κυρία Πατήκη. Πού τα σπούδασε τους επάλληλους ουρανούς που βλέπουν, πού τα σπούδασε, να ξέρω κι εγώ. Να σας απαντήσουν ήδη. Όχι, αφού σπουδάχτηκα. Ο κύριος που γράψε το βιβλίο. Υπάρχουν και στην Αγία Γραφή υπάρχουν και στους Σούφοι υπάρχουν και στους Ινδούς υπάρχουν, αλλά σημαίνουν διάφορα πράγματα. Ο κύριος Νανόπουλος, παραδείγματος χάρη, με τον οποίο συζήτησα, καταλήξαμε στον Ηράκλειτο. Θνητοί αθάνατοι, αθάνατοι θνητοί, παρόντες απόντες και απόντες παρόντες. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα λέγονται με μια φιλοσοφική ποιητική γλώσσα, με τέτοιο τρόπο ώστε να καταλαβαίνει ο καθένας μας. Μπορείτε να μας γράψετε ένα λεξικό ποιητικό. Αναφερθήκατε προηγουμένως, κύριε Δανέζη, στον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Μα έγραψε ολόκληρη πραγματεία περί του ακαταλείπτου της θεότητος. Είμαστε επιστήμονες και δυο μας. Εσείς το είπατε και σας λέω το ακατάληπτο της θεότητας. Γιατί είναι άπειρος. Πώς θα συλλάβει ο περασμένος νου το άπειρο.
Ναι, αυτό που λέτε είναι αντιεπιστημονικό. Γιατί όταν λέμε για διαστάσεις, οι διαστάσεις είναι ένα μαθηματικό. Ο Χρυσόστομο. Θα σας πω. Άστε με να ολοκληρώσω. Όταν μου λέτε ότι η 12η διάσταση είναι το άπειρο κτλ. Αυτά είναι δικά σας. Οι διαστάσεις είναι ένα μαθηματικό. Έχουν ένα μαθηματικό νόημα, είναι ολόκληρα κεφάλαια στα μαθηματικά, έχουν έννοια οι διαστάσεις. Και οι διαστάσεις δεν είναι ούτε 11 ούτε 12, μπορεί να είναι 1000 οι διαστάσεις. Αυτά λοιπόν, όταν λέμε η διάσταση είναι το άπειρον, πάει να πει ότι αρχίζουμε και προσπαθούμε να κοροϊδεύσουμε τον κόσμο. Είναι μια δυνατότητα. Ποιος το είπε, ποια φιλοσοφία, ποια φιλοσοφία, ποια φιλοσοφία, ποιο βιβλίο, πέστε μου να διαβάσω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Πέστε μου ποιο βιβλίο επιστημονικό λέει ότι η διάσταση είναι το άπειρο. Μα ο ίδιος αναφέρθηκε στο Χρυσόστομο και το απαντώ στη γλώσσα που ανέφερε. Λοιπόν, εγώ μπορώ να του αναφέρω 2 εμπειρίες καθαρά προσωπικές με ανθρώπους που ήταν στην άλλη πλευρά. Δεν θέλω προσωπικές εμπειρίες. Συγγνώμη, όταν ερχόμαστε εδώ σε καθηγητές πανεπιστημίου, δεν ερχόμαστε να πούμε τις εμπειρίες μας. Γιατί και εγώ μπορώ να πω τις εμπειρίες μου, οι οποίες δεν ξέρω τι είναι. Εδώ ερχόμαστε να πούμε κάτι που οι φοιτητές μας, οι μαθητές μας, οι άνθρωποι, οι πολίτες μας ακούνε, μπορεί να το ψάξουν σε μια βιβλιογραφία και να μάθουν περισσότερα πράγματα. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει το δικό του. Κύριε Δανέζη, διδάσκεται αστροφυσική και σας μελετώ πολλές φορές και έχω και φίλους μαθητές σας, φοιτητές σας. Η αστροφυσική, μπορούμε να ξέρουμε τι γίνεται στον Αντάρι, παραδείγματος χάρη. Δεν μπορούμε να ξέρουμε. Δεν ξέρουμε, ξέρουμε αυτό το οποίο μπορούμε να ξέρουμε. Μέσω διάστημα. Γι' αυτό διδάσκουμε. Ιδίους, ξέρουμε τι συμβαίνει. Βεβαίως. Είναι τόσα λίγα που ξέρουμε. Θα σας εξηγήσω. Γιατί αυτό το λέω. Ξέρουμε τόσα όσα μπορούμε να ξέρουμε και αυτά διδάσκουμε. Τώρα δεν λέμε από το εντάξει. μυαλό μας, κάνετε λάθος. Λέμε για τον Αντάρι αυτά τα οποία μπορούμε να βρούμε μέσα από τα πειράματα, τα όργανά μας κτλ. Δεν βγάζουμε από το κεφάλι μας να λέμε τι μπορεί και εκείνο να συμβαίνει. Εδώ ερχόμαστε καθηγητές πανεπιστημίου. Πρέπει να τιμάμε τον τίτλο μας και τους φοιτητές μας. Δεν μπορούμε να λέμε ότι περνάει από το κεφάλι μας. Για να καταλάβω, κύριε Δανέζη, αμφισβητείτε τη θεολογία, τη θρησκεολογία, τη φιλοσοφία? Όχι. Εγώ θεωρώ ότι είμαι θεολογίζον. Εγώ θεωρώ ότι είμαι θρησκευόμενος. Αλλά δεν μπορώ πάνω να είμαι θρησκευόμενος Ορθόδοξος. Όταν μου λένε ορισμένα πράγματα, ξέρω ότι δεν είναι Ορθόδοξα. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να έρχεται ένας Ορθόδοξος παραδείγματος Μητροπολίτης ή θεολόγος και να μου λέει προτεστάντικα πράγματα και να προσπαθεί να με πείσει ότι είναι Ορθοδοξία. Διότι δυστυχώς έχω διαβάσει όλες τις πατέρες Εκκλησίας. Μα εμείς δεν πήραμε θέση. Να προσέχουμε τι λέμε. Ωραία, να δώσουμε λίγο συνέχεια στην κουβέντα. Εγώ δεν έχουμε αυτές τις κατηγορίες. Απαντήστε, κύριε Δανέζη. Αυτά που λέει ο κύριος Δανέζης είναι αυθαίρετα και υποκειμενικά. Εάν γνωρίζει στην Ελλάδα κάποιους που του λένε προτεσταντικά και τα παρουσιάζουν για ορθόδοξα, είναι δικό τους πρόβλημα. Εμείς δεν λέμε αυτά. Λέμε τι λέει η γλώσσα της θρησκεολογίας, η γλώσσα της φιλοσοφίας, οι γραφές, τα κείμενα, τα ιερά κείμενα του κόσμου. Η γλώσσα της τα οποία δεν είναι μόνο ορθόδοξα και η γλώσσα της φιλοσοφίας υπάρχουν και άλλοι λαοί που μελετούν και ερευνούν. Παρακαλώ. Άμα μελετήσεις το τότε και παραδείγματος χάρη τον ένας. άλλα λέει. Άμα μελετήσεις το Ζεν, άλλα λέει. Άμα μελετήσεις τη Μακαβάτ-Κιτά, άλλα λέει. Τις Ουπανιτσάδες, άλλα λέει. Και παρουσιάζεται αυτά τα οποία πρεσβεύουν οι διάφορες προσπαθούμε να πολιορκήσουμε το «ον», την αλήθεια δηλαδή, την πραγματικότητα με πολλούς τρόπους για να μάθουμε περισσότερα. Το ρωτώ τον κύριο Δανέζη, έχει διαβάσει ποίηση? Αν έχω διαβάσει... Έχει μια γλώσσα. Θέλει εμείς να ξέρουμε τη δική του γλώσσα. Εγώ σας λέω, διαβάσατε εσείς ποίηση? Δεν το καταλάβατε. Εσείς χρησιμοποιείτε ποιητικά πράγματα τα οποία δεν λέει ποίηση. Γιατί η ποίηση είναι για τα... Η ποιητής είναι και ο Χριστός. Όταν μετέτρεψε το είδωρ σε εκλεκτό ίνο, έκανε αλχημία στην ουσία. Αν δεχτούμε, είναι ολόκληρο το ζήτημα της εξέλιξης του ανθρώπου. Αν δεχτούμε ότι είμαστε ένα, θα μου επιτρέψετε να σημειωθεί η διαφωνία σας και να πάω στην κυρία Παντελίτσα και στην κυρία Έλενα. Παντελίτσα. Κυρία Ελίτα, καλώς ορίσατε ξανά στην τηλεόραση. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαιρόμαστε που τα βλέπουμε.
Το σημερινό σας πρόγραμμα αρκετά ενδιαφέρον. Εξήσετε μας λίγο τις πληγές μας, για εμάς που χάσαμε δικούς μας ανθρώπους, με το να προβληματιζόμαστε που έχει πάει η ψυχή του. Εγώ το έζησα αυτό όταν έφαψα το παιδί μου για πάνω από μια δεκαετία. Έψαχνα, διάβαζα τα πάντα για να βρω πού είχε πάει η ψυχή του παιδιού μου. Πότε έχανα την πίστη μου, πότε την ενδυνάμωνα. Κατάληξα σε ένα δικό μου συμπέρασμα, προβληματισμό, όπως θέλετε ερμηνεύσετε το, ότι έψαχνα το με τα θάνατο που πάει η ψυχή, όχι για τον εαυτό μου, απλά έψαχνα για το παιδί μου. Κατάληξα στο ότι κανένας δεν γνωρίζει τίποτε από τη στιγμή που όπως είναι έναν κύτταρο και μετατρέπεσαι σε έμβριο μετά τη σύλληψη. Δεν θυμάσαι τίποτα. Είσαι μέσα στην κοιλιά της μάνας σου, έναν έμβριο που γνωρίζεις, θυμάσαι ότι είσαι έμβριο, είσαι εμβριακή ζωή και μετά βγήκες έξω σε τούτη τη ζωή που γνωρίζουμε εμείς. Όχι, δεν θυμάσαι τίποτε. Άρα, φεύγοντας, ούτε ήξερες ότι να βγεις από τη μάνα σου και να συναντήσεις τον κόσμο. Άρα, και φεύγοντας από το σώμα σου, δεν ξέρουμε τι υπάρχει μετά. Ίσως η επιστήμη κάποτε το ανακαλύψει. Απάντως αυτή τη στιγμή, εγώ έφτασα μέχρι εκεί και είπα σταμάτα να ψάχνεις, το Θεό θα το βρει μόνη σου με τη ψυχή σου. Και τελικά βρήκα ότι ο Θεός είναι η αγάπη. Τίποτα άλλο. Και κανένας δεν γνωρίζει τίποτε. Μέχρι τον ιατροδικαστή που έκαμε την νεκροτομή του παιδιού μου, τον ερωτούσα τι συμπέρασμα έβγαλες εσύ, τι γίνεται, έβλεπες το σώμα, με κομμάτιαζες το σώμα, η ψυχή του παιδιού μου πού είναι. Και λέει μου, είσαι ασφάλης, γελώντας φυσικά μου το είπε, αστειευόμενος. Ψάχνεις να βρεις τον Θεό, κυρία Παντελίτσα, είπε μου. Δεν θα το βρεις, είπε μου. Σου το λέω εγώ, δεν θα το βρεις. Ξανά να ψάχνεις, γιατί στο τέλος τον εαυτό σου ταλαιπωρείς μόνο. Είπατε μεγάλη αλήθεια, κυρία Παντελίτσα. Η αγάπη είναι. Πάρα πολύ, ακούγοντας με ενδιαφέρον, αλλά μόνο πιστεύω και έτσι για επιστήμη εγώ και στο Θεό. Το ψάχνουμε όλοι παντού. Πολύ σύντομα να καταλήξουν κάπου. Μακάρι κάποια στιγμή. Σπυρουνιάζουν το μυαλό μας, κυρία Παντελίτσα. Σπυρουνιάζεται το μυαλό μας, να το ψάξουμε περισσότερο καθένας. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τηλεφωνική παρέμβαση και για την εμπειρία σας που μοιραστήκατε μαζί μας. Έλενα. Ναι, σας συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, αλλά έχω μια απορία. Όσες φορές ακούσουμε κάτι για το μεταθάνατον αυτό, όλοι μας μιλούν για ένα φως, για έναν παράδεισο, μετά το θάνατο δηλαδή, κόλαση, δεν ακούσα ποτέ μου αν υπάρχει κόλαση. Μάλιστα. Μπορούμε να ακούσουμε κάτι για το μόνο παράδεισος υπάρχει με τις εμπειρίες που έχουν οι άνθρωποι που Κύριε Ιωαννίδη μου, συγγνώμη, θα πάω στον κύριο Ροδοσθένους και θα έρθω σε όλους εσάς. Πάντα και να τονίσω και να υπογραμμίσω ότι έχετε κάνει όλοι σπουδές όσοι βρίσκεστε εδώ και αντιπροσωπεύετε το δικό σας αδιαπραγμάτευτο αντικείμενο. Και μπορεί να υπάρχει και σύγκρουση, μπορεί να υπάρχει και συμφωνία, αλλά ο καθένας αντιπροσωπεύει μια γερή παιδεία πίσω από την... Αλήθεια μου επιτρέπει να πω μια λέξη. Κύριε Ιωαννίδη, θα μου επιτρέψετε εμένα, όχι, να μην σπυρουνιάσουμε λίγο, να το κατευνάσουμε και να το ρίξουμε. Είστε άτακτος σήμερα, κύριε Ιωαννίδη. Όχι, το λέω με πολύ αγάπη και πολύ αστείο τόνο. Να δώσουμε μια απάντηση, νομίζω. Είναι εκ του επίσταμε που σημαίνει γνωρίζω. Και δεν μπορούμε να διαγράφουμε επιστήμες με το Τώρα με αναγκάζεται να δώσω όμως το λόγο στον κύριο Δανέζη, ενώ ο λόγος ανήκει στον κύριο Ροδοσθένους. Σας παρακαλώ πολύ, ακολουθήστε λίγο τη δική μου ροή και τη δική μου δομή στην εκπομπή, γιατί δεν θέλω να δημιουργείτε κενό. Απαντήσουμε νομίζω στην τηλεθεάτρια που ο λόγος σας ανοίγει, επειδή έψαχνε ότι έχασε το παιδί της και όντως έχει δίκιο ότι υπάρχουν απαντήσεις. Η παραβολή του πλουσίου και του φτωχού Λαζάρου. Γιατί μας τιμήνει ο Κύριος μας. Ότι
Και οι πλούσιοι πεθαίνουν και οι φτωχοί. Και ενώ κάθε μέρα λέει έτρωε, φορούσε καινούργια ρούχα, ακριβά κλπ. Και ο φτωχός ο Λάζαρος που είχε και πληγές, λέει, εκεί στο τραπέζι του δεν το δίνει ένα πιάτο φαγητό. Και τρώγε, λέει, από τα ψίχουλα που έπεφταν και έτρωγαν και οι σκύλοι και γλύφαν και τις πληγές του. Πέθανε, λέει, ο φτωχός και πήγε στους κόλπους του Αβραάμ, που είναι ο παράδεισος. Πέθανε και ο πλούσιος, λέει, και τάφη. Με όλες αυτές τις συνοδείες που έχουμε και εμείς σήμερα. Και έβλεπε κατ' οικονομία ο Χριστός περιγράφει, παρόλο που λέει μέγα χάσμα στη μεταξύ ημών και ημών, του λέει ο Αβραάμ, του πλουσίου. Και έβλεπε, λέει, το φτωχό Λάζαρο να απολαμβάνει τη ζωή του. Και του είπε ο Αβραάμ, εσύ, του λέει, απολαύσες τη ζωή σου ενώ είσαι σε αυτόν τον κόσμο. Τώρα ήρθε η σειρά του φτωχού Λαζάρου. Και γιατί έχασε τον παράδεισο ο πλούσιος? Επειδή είχε το εισιτήριο, είχε το κλειδί, είναι η αγάπη, η ελεημοσύνη. Δεν έδωσε ένα πιάτο φαγητό στο φτωχό. Ναι, για την κόλαση όμως. Η κόλαση να δώσουμε. Ο παράδεισος και η κόλαση, αγαπητή Ελίδα. Σε αντίθεση με τον Χριστό, τον λόγο του Χριστού, η Εκκλησία διαχρονικά έχει φορτίσει τον κόσμο με το φόβο της κολάσεως και της αβίσου. Δεν είναι φόβος. Να σας πω κάτι. Η κόλαση και ο παράδεισος είναι τρόπος ζωής. Ο Θεός αγάπη εστί. Και βλέπετε ο Θεός είναι απροσωπόληπτος. Δεν λέει η Ελίδα είναι δική μου και ο κλείδος είναι δικός μου. Δεν έχει όπως έχουμε εμείς αυτόν το κόμπλεξ, λέμε οι δικοί μας, οι φίλοι μας. Γι' αυτό βλέπετε ο Θεός βρέθηκε σε αμαρτωλούς και σε δικαίους. Δεν κάνει διακρίσεις ο Θεός. Και λοιπόν είναι τρόπος ζωής, διότι πολλοί λέμε σε αυτήν τη ζωή, η ζωή μου είναι κόλαση. Γιατί? Διότι είμαι μακριά από τον Θεό. Ο άλλος ζει ευτυχισμένος, διότι είναι κοντά στο Θεό. Άρα και η αγάπη του. Κύριε Ροδοσθένου, συμβαίνουν πόλεμοι, πεθαίνουν τα παιδιά σου, καίγονται τα σπίτια. Όλα αυτά, αγαπητή Ελίδα, είναι αποτέλεσμα της αμαρτίας, όπως και ο θάνατος είναι απότοκο της αμαρτίας. Άρα, τι λέει ο Απόστολος Παύλος? Δεν είναι θεωρίες δικές μου, προσέξτε. Δεν είναι ούτε έρευνες ούτε θεωρίες. Τι λέει ο Απόστολος Παύλος? Πάσα παράβαση και παρακοή έλαβε ένδικο μισθαποδοσία. Η πρώτη πτώση, ποιος ήταν? Ο Εωσφόρος, ο αρχηγός των αγγέλων. Δεν έκανε υπακοή. Οι προπάτορες μας ήταν μες στον παράδεισο και καταφέραμε να βγούμε από τον παράδεισο, γιατί δεν έκαμε την υπακοή. Άρα υπάρχει κόλαση μετά το θάνατο που ρώτησε η κυρία Έλενα? Βεβαίως υπάρχει. Σας ευχαριστώ πολύ. Άννη, δεν έχω πολύ χρόνο. Είναι αυτά που θέλουν να ακούσουν, νομίζω, οι τηλεθεατές μας. Είναι αυτά που θέλουν να ακούσουν. Ναι, απαντήσατε. Αυτά θέλουν να ακούσουν. Βεβαίως. Θέλω να πω ότι ό,τι συζητούμε σήμερα είναι το $1 million question, ας πούμε. Ενός εκατομμυρίου δηλαδή έχει που τον καιρό που μπορεί ο άνθρωπος να σκεφτεί λογικά για τον εαυτό του και την ύπαρξή του, είναι το ερώτημα. Γιατί γεννηθήκαμε, πού πάμε. Υπαρξιακά ερωτήματα. Ναι, βεβαίως. Κατά τη διάρκεια των αιώνων υπήρξαν πολλές απαντήσεις, θεωρίες, φιλοσοφίες. Ορισμένες στέκουν, ορισμένες έχουν εξαφανιστεί. Και η επιστήμη το ίδιο ακριβώς είναι. Δηλαδή σε 1000 χρόνια να γελούμε με το τι σκεφτούμαστε σήμερα. Θα εξελιχθεί ακόμα περισσότερο η επιστήμη. Οπότε δεν μπορούμε να τα ισοπεδώνουμε όλα. Τον κύριο Δανέζη και εγώ τον παρακολουθώ, μου αρέσει ως επιστήμονας, αλλά η προσέγγιση του ότι οι εμπειρίες του καθενός μας είναι, να χρησιμοποιήσω τη λέξη, ασήμαντες ή... Δεν είναι επιστημονικές. Αυτό είπε. Δεν προσέβαλε με αυτή την έννοια. Έχουν αξία εμπειρίες. Βρίσκεστε εδώ γιατί αντιπροσωπεύετε ο καθένας το δικό σας, ολόκληρη είναι τη δική σας μόρφωση και τα δικά σας στοιχεία. Είναι οι εμπειρίες που δημιουργούν τη ζωή. Οπότε οι εμπειρίες του καθενός μας είναι χρήσιμες, είναι ωφέλιμες, είναι σημαντικές για την εξέλιξη του όλου. Γιατί η κάθε μονάδα έχει να δώσει τη δική της αλήθεια στο όλο. Και για να εξηγήσουμε τι σημαίνει η λέξη αλήθεια, είναι το α το στερητικό και η λέξη λύθη. Δηλαδή να θυμηθούμε βασικά
το Θεό. Μάλιστα. Λοιπόν, θα πάω στον κύριο Δανέζη τώρα, αναγκαστικά, αγαπημένη μου Κλήτο Ιωαννίδη, και θα έρθω κοντά σας για περαιτέρω. Κύριε Δανέζη, υπάρχει ερώτηση για σας από τηλεθεατή. Να την πω ή θέλετε να πείτε κάτι πριν να την θέσω την ερώτηση? Δεν θέλω να πω τίποτα, ό,τι είπα το είπα εγώ. Δεν ακούω. Η ερώτηση από τηλεθεάτρια μάλλον είναι ποιο νόημα είναι κατά τη δική σας άποψη της ζωής? Το νόημα της ζωής, ναι. Το συζητήσαμε και σπάσε τον καθρέφτη. Παρακάτω, τι σημαίνει σπάσε τον καθρέφτη? Να ακούσουμε. Λοιπόν, είναι δόγμα της άποψη της επιστήμης ότι η φύση, ο Θεός, πέστε όπως το θέλετε, ναι, όταν δημιουργεί κάτι, αυτό που δημιουργεί το φτιάχνει για να τον εξυπηρετεί σε κάτι. Ναι. Ακόμα και ένα κολεόπτερο στον Αμαζόνιο, αν δεν υπήρχε, μπορεί να εξαφανιζόταν ο Αμαζόνιος. Μάλιστα. Το κακό με τη σύγχρονη φιλοσοφία είναι ότι από αυτά τα θέματα εισάγουμε όλα τα γεγονότα, φυτά, ζώα κτλ. Και ξέρουμε τον άνθρωπο. Το πρόβλημα μου λοιπόν εμένα είναι όταν ο Θεός, η φύση, το σύμπαν, πες το τι θέλετε, δημιούργησε τον άνθρωπο, ποιος ήταν ο προορισμός του? Λοιπόν, η δική σας άποψη? Ο προορισμός του ποιος ήταν? Ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του προορισμό. Άρα λοιπόν θα πρέπει να καταλάβουμε ότι ο προορισμός του Δανέζη δεν είναι να γίνει καθηγητής και να μάθει πολλά δόγματα της αστροφυσικής. Αν μπορεί να μεταφέρει αυτά που μαθαίνει στην κοινωνία. Δεν είναι να διαβάζω ποίηση γιατί μου αρέσει και μου ανεβάζει το ηθικό μου κτλ. Αν μπορώ να βοηθήσω τον κόσμο μέσα από την πίεση. Γι' αυτό εγώ αναφέρομαι στον Καζαντζάκη και σε όλους αυτούς τους μεγάλους ποιητές και στους μεγάλους συγγραφείς, οι οποίοι δεν κάνουν νουβέλες αισθηματικές μόνο. Καταλάβατε? Μιλάνε στους ανθρώπους και πώς πρέπει να αλλάξει η κοινωνία. Άρα λοιπόν ο προορισμός του ανθρώπου είναι αυτό που πρέπει να αναζητούμε. Και θα πρέπει σε αυτό το χρόνο της ζωής μας που έχουμε μέσα, όταν φτάσουμε την ώρα του θανάτου μας, να αναλογιστούμε αυτό τον προορισμό που θεωρήσαμε ότι τον υπηρετούμε. Τον εξυπηρετήσαμε. Κάναμε αυτό το οποίο μας ανετέθη από τη φύση, το Θεό της, το σύμπαν, να κάνουμε ερχόμενοι εδώ. Και να πω κάτι προσωπικό που τ' άκουσα και στενοχωρήθηκα. Ο θάνατος δεν είναι αποτέλεσμα της αμαρτίας. Τι είναι? Ο θάνατος είναι αποτέλεσμα του ηρωισμού. Όχι. Γιατί εδώ εμείς στην Ελλάδα, αν ζούμε έτσι όπως ζούμε και ζούμε ελεύθεροι, ζούμε σε αυτούς που σκοτώθηκαν για να είμαστε εμείς ελεύθεροι. Δεν ήταν οι αμαρτίες τους. Και όλοι αυτοί και ο Χριστός, όπως καταλάβατε, πέθανε. Τον σκοτώσανε για τις αμαρτίες του. Για τις αμαρτίες μας θα πει η θεολογία. Όπως καταλαβαίνετε, κύριε Δανέζη, πιστεύετε εσείς, τώρα είναι δική μου ερώτηση και έχουν μείνει 3 λεπτά και θα πω στον Κλήτο Ιωαννίδη. Εσείς πιστεύετε ότι η ζωή συνεχίζει μετά τον θάνατο? Δηλαδή, άμα σπάσει αυτός ο καθρέφτης, εμείς... Είναι πάρα πολύ απλό, το είπα, και δεν καταλαβαίνω γιατί κανένας δεν το χρησιμοποιεί για να κάνει θεολογία και φιλοσοφία. Είπαμε ότι όταν σπάσω τον καθρέφτη, παραμένω. Το πρότυπό σας παραμένει. Σας ευχαριστώ και καλό θα είναι, αντί να αναλύουμε τις ποίησεις και τα λοιπά, που είναι πάρα πολύ καλό, όπως και εγώ αναλύω την αστροφυσική, να δούμε όλα αυτά πώς εξυπηρετούν και πώς μπορούν να εφαρμοστούν στην κοινωνία των ανθρώπων, η οποία πάει να εξαφανιστεί η κοινωνία των ανθρώπων. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, γιατί κλείνει ο χρόνος. Homo sapiens είναι ο προορισμός μας, που δεν έχουμε γίνει ακόμα. Ναι, υπάρχει όλος αυτός ο αναβρασμός. Ευχαριστούμε τον δόκτωρα Μάνο Δανέζη για τη ρομπότ που θα γίνει ο άνθρωπος κάποια στιγμή και που βαίνουμε προς τα εκεί. Κλήτο Ιωαννίδη, συγγνώμη κύριε Ροδοστέος, οφείλω να του δώσω το λόγο. Απλώς και καταληκτικό για τον προορισμό. Πείτε το, δεν θα μπορέσω... Ένα λεπτό. Ναι, να πει ο Κλήτος και να το ολοκληρώσω. Επειδή ενοχλήθηκε ο κύριος Δανέζης για την ποίηση,
Νομίζω ότι δεν ήταν έτσι. Ήρθε και επανήλθε για την κοινωνία. Δηλαδή πρέπει να καταργήσουμε τον Όμηρο, τους τραγικούς, στην Επίδαυρο να μην γίνονται παραστάσεις, στο Ηρώδειο να μην γίνονται παραστάσεις. Επομένως η ποίηση έχει μεγάλη αποστολή και αναφέρω αυτά τα παραδείγματα σε απάντησή του. Υπάρχει ζωή μετά το θάνατο, κύριε Ιωαννίδη? Ασφαλώς, εγώ θα μπορούσα να απαντήσω και εμπειρικά για αυτό το θέμα, διότι τα επαλήθευσα. Όταν πέθανε ο φίλος μου Νίκος Σπανός, ο γνωστός αγωνιστής και εκπαιδευτικός, ήρθε στον ύπνο μου μετά από μια-δυο μέρες και μου είπε ότι παρακολούθησε την κηδεία του. Και έγινε κάτι πολύ φοβερό και ήθελε να βγει από το... Από εκεί που βρισκόταν, τέλος πάντων. Ναι, και από το κιβούρι του, και να βάλει τις φωνές. Πήγα και βρήκα τη γυναίκα του. Μα δεν βρισκόταν μέσα στο... Όχι. Βρήκα τη γυναίκα του και τον ρώτησα εάν έγινε κάτι φοβερό. Τον έπαιρνα στο χωριό του, στα πέρα Ορεινής, για να τον κυδεύσω. Καθοδόν και έγινε αυτό το πράγμα. Μου λέει ναι, έγινε. Εμένα μου το είπε ο ίδιος. Λοιπόν, άλλη περίπτωση. Δεν έχουμε τον χρόνο, λίγο να ολοκληρώσω, ναι. Λοιπόν, κάποιες φίλες. Θες να την πω? Πολύ σύντομα για να δώσω. Που ήταν στην Ιταλία, ο πατέρας της ήταν πεθαμένος, της ανήγγειλε ότι πέθανε ο θείος της. Και τηλεφώνησε τις πρωινές ώρες στη μάνα της και τρελάθηκε, της λέει πότε πέθανε ο θείος. Μπορεί να είναι στο συλλογικό ασυνείδητο που μπήκε και πήρε. Ο πατέρας και ο αδερφός του. Λοιπόν, και το επαλήθευσε αμέσως και την πήρε πίσω και της λέει όντως ο θείος σου πέθανε από καρδιακή προσβολή. Ξέρετε ότι η εκτίμηση, η αγάπη για όλους όσους βρίσκεστε εδώ και για τον Μάνο Δανέζη, πρέπει να το εκφράσω, είναι απέραντη. Για τον καθένα ξεχωριστά. Υπάρχει σεβασμός προς Θεού. Απλώς επειδή έχουμε ξεφύγει λίγο το θέμα του προορισμού του άνθρωπου. Όχι, αν υπάρχει θάνατος. Ναι, όχι, και ο προορισμός λέει να γίνουμε καθηγητές, να μεταφέρουμε τη γνώση κλπ. Δεν είναι αυτός ο προορισμός. Ο προορισμός είναι. Θεολογικά μιλάμε. Θεολογικά, όταν φύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Όπως είπα, γιατί ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο, ο προορισμός μας, γι' αυτό είπα ότι ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο κατ' εικόνα. Είμαστε την εικόνα του Θεού. Αυτό λέει η θεολογία. Και τίνομαι που στο καθομοίωση. Εκεί τίνομαι, εκεί είναι ο προορισμός μας. Και όταν λέμε καθομοίωση, να γίνουμε κατά χάριν θεοί. Να μοιάσουμε δηλαδή του Θεού, μικροί θεοί. Είναι θεολογία, και αυτό ξέρετε δεν είναι θεωρία. Το έκανα στην πράξη μου οι Άγιοι της Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ, κύριε Ροδοσθένος. Αν δεν μπορώ να μην σου δώσω μια πρόταση. Απλά να πω ότι συμφωνώ με το τελευταίο σχόλιο που έκαμε. Οπότε, σίγουρα, ο κάθε ένας που μας, ο στόχος, ας πούμε, της κάθε ψυχής είναι να βγάλει στην επιφάνεια τη θεϊκή διάσταση. Εγώ θα πω ότι ακόμα και ο Μάνος ο Δανέζης είπε όταν σπάσεις τον καθρέφτη, μένεις εκτός. Να μπορεί και να μην υπάρχει καθρέφτης. Λοιπόν, αυτό είναι θέμα για άλλη εκπομπή. Όταν λέω είστε άτακτοι και εγώ μαζί σας, εννοώ ότι αυτό το μυαλό γεννά συνέχεια ταξία για να προχωρούμε παρακάτω. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας, ευχαριστούμε τους καλεσμένους μας. Ήταν μια δύσκολη συζήτηση τελικά, γιατί έχουμε 4 διαφορετικές άποψεις. Μου αρέσουν και εμένα και εγώ άτακτη κλήτο μου. Πάμε να κλείσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.